να εξηγήσεις σε ένα παιδί τον κάθετο πολλαπλασιασμό με διψήφιο πολλαπλασιαστή? Η διαδικασία είναι σχεδόν η ίδια με το προηγούμενο βίντεο, στο οποίο μάθαμε γενικά τον κάθετο πολλαπλασιασμό. Η μοναδική διαφορά είναι ότι θα πολλαπλασιάσουμε πρώτα με το πρώτο ψήφιο του πολλαπλασιαστή τη μονάδα, έπειτα θα κάνουμε ένα βήμα αριστερά, θα πολλαπλασιάσουμε και με το επόμενο ψηφίο του τη δεκάδα και τέλος θα προσθέσουμε τα δύο γινόμενα. Αυτό ήταν όλο, αλλά ας δούμε τον πολλαπλασιασμό βήμα-βήμα. Αυτό το καλοκαίρι μία φίλη μου, η Ναυσικά, με κάλεσε στο νησί της, τη μαγευτική Κο, για διακοπές. Καθώς απολαμβάναμε το ποτό μας, μου είπε ότι θέλει να κάνει ένα πάρτι στο παραλιακό μαγαζί του πατέρα της και να καλέσει 13 φίλους της. Στο μαγαζί θα οργανώσει θαλάσσια σπορ, προσλαμβάνοντας ειδικούς, θα αγοράσει φαγητό και μερικά αναψυκτικά. Έχει υπολογίσει ότι όλα αυτά θα κοστίσουν 125 ευρώ για κάθε άτομο. Εφόσον πρόκειται για 13 άτομα, πόσα ευρώ θα χρειαστούν για να πραγματοποιηθεί το πάρτι αυτό? Για να απαντήσουμε πρέπει να κάνουμε πολλαπλασιασμό. Εγώ θα δείξω πάνω που γράφονται οι μονάδες, οι δεκάδες, οι εκατοντάδες και οι χιλιάδες για να μας βοηθήσω. Ξεκινάμε γράφοντας από πάνω τον πολλαπλασιαστέο, το 125, όσα ευρώ χρειαζόμαστε για κάθε άτομο. Ακριβώς από κάτω γράφουμε τον πολλαπλασιαστή, δηλαδή 13, γιατί τόσα άτομα έχουμε. Έπειτα γράφουμε το σύμβολο του πολλαπλασιασμού και από κάτω τραβάω μια κόκκινη γραμμή και είμαστε έτοιμοι για να ξεκινήσουμε την πράξη μας. Στο προηγούμενο βίντεο είπαμε ότι πολλαπλασιάζουμε τον πολλαπλασιαστή με ένα τα ψηφία του πολλαπλασιαστέου. Το ίδιο θα κάνουμε και τώρα, με τη μόνη διαφορά ότι θα πολλαπλασιάσουμε ξεχωριστά το 3 και το 1. Θα καταλάβουμε αργότερα γιατί. Ξεκινάμε λοιπόν με το δεξί ψηφίο, τη μονάδα που είναι το 3. 3 επί 5 σύμφωνα με την προπαίδεια μας κάνει 15. Εγώ όμως δεν μπορώ να γράψω 15 στο χώρο που πρέπει να βάλω μόνο τις μονάδες. Θα γράψω λοιπόν 5 γιατί 5 μονάδες έχει το 15 και το 1 το γράφω παραδίπλα ως κρατούμενο. Έπειτα υπολογίζω 3 επί 2, εύκολο, μας κάνει 6. Αλλά πρέπει να προσθέσω και το κρατούμενό μου. Άρα 6 συν 1 μας κάνει 7. Τέλος 3 επί 1, χερόπουλος, μας κάνει 3. Έπειτα πολλαπλασιάζουμε με το 1, δηλαδή τις δεκάδες. 1 επί 5, εύκολο, μας κάνει 5. Αλλά πού θα το γράψω? Κάτω από τις μονάδες ή κάτω από τις δεκάδες? Έχεις 3 δευτερόλεπτα για να το βρεις. 3, 2, 1... Χρόνια πολλά! Καλή χρονιά! Ευτυχή... Συγγνώμη, ξέφυγα λιγάκι από το περιεχόμενό μας. Αν απάντησες κάτω από τις δεκάδες, σωστά, γιατί αυτό το 1 στην πραγματικότητα συμβολίζει μια δεκάδα. 1 επί 5 λοιπόν σωστά μας κάνει 5 και το γράφουμε κάτω από τις δεκάδες. Έπειτα υπολογίζω 1 επί 2 μας κάνει 2. Το γράφω πλέον κάτω από τις εκατοντάδες. Τέλος 1 επί 1, δύσκολη πράξη, μας κάνει 1 και θα το γράψω κάτω από τις χιλιάδες. Μόλις τελειώσαμε τους πολλαπλασιασμούς μας, σειρά μας τώρα είναι να προσθέσουμε τα δύο γινόμενα που έχουμε βρει. Ξανά λοιπόν. Τραβάω μια κόκκινη γραμμή και προσθέτω 5 συν 0 ίσον 5, 7 συν 5 ίσον 12, άρα 1 το κρατούμενο και γράφουμε 2. 3 συν 2 ίσον 5, συν 1 το κρατούμενο 6, 0 συν 1 μας κάνει 1. Μετράμε 3 ψηφία, βάζουμε την τελεία και το αποτέλεσμά μας είναι 1625. 125 ευρώ για κάθε άτομο επί 13 άτομα μας κάνει 1625 ευρώ. Τόσα χρήματα λοιπόν θα χρειαστεί να μαζέψει η Ναυσικά για το πάρτι που θέλει να κάνει, στο οποίο παρεμπιπτόντως θα το κάψουμε. Υπάρχουν μήπως απορίες?
Μίστερ Άνθιμος, δεν χάνω μάθημά σας για να γίνει μάθηση διασκεδαστική. Γιατί όμως όταν πολλαπλασιάζουμε με το 1, πάμε ένα βήμα αριστερά γράφοντας το γινόμενο? Γιατί το 1 στην πραγματικότητα δεν είναι απλά μία μονάδα, αλλά μία δεκάδα. Δηλαδή αντιπροσωπεύει τον αριθμό 10. Άρα όταν εγώ λέω 1 επί 5, στην πραγματικότητα είναι σαν να λέω 10 επί 5. Που πόσο μας κάνει? 50. Δεν γίνεται λοιπόν να γράψω το 50 στις μονάδες, οπότε βάζω ένα φανταστικό 0 και δίπλα γράφω το 5. Α, τώρα το κατάλαβα. Οπότε εμείς λέμε επί 1 για να διευκολυνθούμε, παρόλο που κανονικά είναι επί 10. Ευχαριστώ! Ας κάνουμε λοιπόν μία μικρή επανάληψη. Πώς κάνουμε πολλαπλασιασμό με διψήφιο πολλαπλασιαστή? Μα τρόπος εύκολος υπάρχει, χωρίς ο μαθητής να βιαστεί. Πολλαπλασιάζω όπως ξέρω το πρώτο ψηφίο δεξιά. Βρήκα το γινόμενο, σειρά έχει το αριστερά. Μετά προσθέτω τα δύο γινόμενα που βρήκα και τέλος η πράξη στο νόημα εύκολα μπήκα. Εγγραφή και like στο κανάλι να κάνεις, αν θέλεις το μάθημα διασκεδαστικό να κάνεις. Μην ξεχάσεις να μιλήσεις στους φίλους σου για το κανάλι μας, γιατί μόλις φτάσουμε τους 1000 subscribers μας περιμένει μια ωραία έκπληξη που φυλάω. Τα λέμε!